Είναι μια παρέα αυτών των τύπων, οι οποίοι μισούν τους Αλβανούς, μισούν τους μετανάστες, είναι αργόσχολοι, είναι τεμπέληδες, είναι έτσι, είναι αλλιώς, είναι αυτό, είναι αλλιώτικα. Οπότε έδειχνα τον χαρακτηρισμό, είναι μια παρέα από χοντρό τέτοιους. Αυτοί οι άνθρωποι δεν ξέρουν τίποτα. Να φάνε, να και... Δεν είναι ζωή αυτό. Κοίταξε να δεις, εγώ έφυγα από την οικοδομή. Γελάτε ρε, μαθαίνει το σκυλάκι. Προχθές γάβγισε έναν. Όλο τον κόσμο γαυγίζει το σκυλάκι, αφού πεινάει το σκυλάκι. Δεν γαβγίζει όλο τον κόσμο, μόνο Αλβανούς. Ναι, καλά. Ο Πάτρος είναι το καλύτερο παράδειγμα για να δείξει τον τύπο του ρατσισμού που υποτίθεται ότι έχουν αυτοί οι άνθρωποι, οι ήρωές μας. Είναι ρατσισμός της πεντάρας. Λοιπόν, 5 ευρώ στοίχημα ότι θα γαυγίσει τουλάχιστον έναν από εμάς. Παρακαλώ. Παρακαλώ. Άμα γαυγίζει ο σκύλος, είναι ο άλλος Αλβανός, άμα δεν σε γαυγίσει, δεν είναι. Και αυτό το παίρνουν πάρα πολύ σοβαρά. Πάει ο Σταύρος, αρχίζει να τον γαυγίζει. Τα έλεγα εγώ. Αλλά είναι ο Μαρεγκλέν εκεί. Ο Σταύρος μένει με το στόμα ανοιχτό. 10-53 άλφα δεύτερη. Πάμε! Υπάρχει πρόβλημα. Πάντως καλά αντέδρασες. Άμα βλέπεις σκύλο δεν τρέχεις. Εσύ έχεις ορέξει πλάκα, εγώ έχω δουλειά. Τι δουλειά? Έχεις τηλέφωνο? Όνομα? Νίκο. Όχι αυτό ρε σαν χλαμάρα, το αλβανικό. Τι άνθρωποι είστε εσείς, αλλάζετε το όνομά σας. Δεν θα γίνεις Έλληνας ποτέ, Αλβανέ, Αλβανέ. Έχουν και το ρομαντισμό τους μέσα, γιατί ποιος ξέρει τώρα αυτοί οι νέοι στα 20 τους που άκουγαν το ροκ, στα 25 τους, τι κάνουν και πήγαν και τα σπάγανε κιόλας. Τα σπάγανε αυτοί. Ενάντια σε ποιους, ας πούμε, έβριζαν τους μπάτσους. Είμαστε και οι 3 λάτρες του ροκ, οι μόνιμοι. Εντάξει, ο Αργύρης ήταν λιγάκι της ελληνοφρένειας, να το πούμε έτσι. Του αρέσανε τα τύπου σκυλοελληνικά. Ξαφνικά συνειδητοποίησα ότι το να βάλω ελληνική, λαϊκή μουσική μου φαινόταν τετριμένο και συνηθισμένο και έψαξα να βρω κάτι που να είναι πιο τελείως ψυχρά, προσπαθούσα να είναι πιο πρωτότυπο. Και ξαφνικά να είναι ροκάδες, γιατί να μην είναι ροκάδες. Και αυτό πρόσθεσε ακόμη περισσότερο στους χαρακτήρες σαν σύνολο. Διότι το ροκ είναι μια ιδεολογία που προέρχεται από εναλλακτική ζωή και τρόπο ζωής και όλα αυτά, τα οποία δεν κάνουν αυτοί, αλλά είναι ροκάδες. Αυτό αμέσως έδωσε άλλη διάσταση στην ιστορία που δεν την είχα μέχρι τότε. Ρε εσύ, όταν πηγαίνεις στα μαγαζιά να ακούς αυτό τέλος πάντων, τη μουσική που ακούς να τι κάνεις. Τι κάνω. Κάθεσαι και ακούς. Και χορεύω. Και χορεύεις. Εμείς ξέρεις τι κάναμε. Τι κάνω. Τι κάναμε, πες μου. 1982. Ρόρι Γκάλαχερ. Γήπεδο ΑΕΚ, Νέα Φιλαδέλφια. Η πρώτη συναυλία της μεταπολίτευσης. Πες του. Τι κάνατε, μωρέ. Τα σπάσαμε. Σπάσαμε το γήπεδο, σπάσαμε και τα μεγάφωνα. Και έτρεχε ο κόσμος να κρυφτεί, ρε. Και στη Ριζούπολη με τους πολλείς τα σπάσαμε. Και στο Sporting τα σπάσαμε και όπου πηγαίναμε τα σπάγαμε. Δεν πηγαίναμε και να ακούσουμε μουσικούλα. Αυτό είναι ροκ.